αγρότη. Στο 24ωρο, στα Μαντριά και στις παιδιά να ταΐσουμε τα ζώα μας και τα έχουμε σαν παιδιά μας, δεν θα τα χαρίσουμε σε κανένα. Ο Έλληνας έχει δικαίωμα να τρώει ελληνικά. Εάν όμως δεν μας λύσουν αυτά τα άμεσα προβλήματα, δεν θα έχετε να φάτε ελληνικά. Θα τρώτε εισαγόμενα και τα 2 δις τα οποία πληρώνει η χώρα μας σήμερα για εισαγωγή γαλακτοκομικών προϊόντων και κρέατος θα αυξηθούν, θα πάνε στα 4 και απ' την άλλη θα λένε ότι θα κλείσουν το έλλειμμα και θα ισοσκελίσουν τον προϋπολογισμό. Δεν γίνεται έτσι. Ο χώρος της πραγματικής δεν βρίσκεται εδώ. Ζητήσαμε συνάντηση με τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου. Δεν βρίσκεται και αυτός εδώ. Και έτσι δεν συναντηθήκαμε με κανένα. Αν νομίζουμε ότι με αυτόν τον τρόπο θα μας απογοητεύσουν και θα σταματήσουμε να κινιόμαστε γιατί δεν έχουν να δώσουν απάντηση, γι' αυτό δεν μας συναντάνε, κάνουν πολύ μεγάλο λάθος. Επαναλαμβάνω την προειδοποίηση. Την επόμενη φορά θα έρθουμε με τα ζώα μας εδώ. Να τα φέρουμε εδώ να τα ταΐσουν αυτοί που δεν ξέρουν τι θα πει σμουνιά, που δεν ξέρουν τι θα πει λάσπη, δεν ξέρουν τι θα πει να γεννάει ένα ζώο, δεν ξέρουν τι θα πει να αρμέγεται ένα ζώο, δεν ξέρουν τι θα πει να σε κοιτάει στα μάτια, να του δώσει τροφή και εσύ να μην έχεις. Αυτά βιώνουμε εμείς. Εμείς θα συνεχίσουμε τον αγώνα μας. Θα φύγουμε τώρα ειρηνικά. Προτείνω να κάνουμε πορεία προς τη Βουλή, αυτοί που είμαστε με τα πανό μας, να δώσουμε το ψήφισμά μας και τα αιτήματά μας στις κοινοβουλευτικές ομάδες των κομμάτων της Βουλής, ζητώντας και από αυτούς που βρίσκονται εδώ, αλλά και από τους υπόλοιπους βουλευτές να πιέσουν έτσι ώστε να σωθεί η κτηνοτροφία. Ευχαριστώ πολύ. Άλλα, κρέας, ψωμί για τα παιδιά, αυτή είναι το αγρότη, η δουλειά. Γάλα, κρέας. Άλλα μας πεθάνει. Οι κτηνοτρόφοι θα ρίξουν στο λαό, τα κρέα του ξεκίνε, αέρες, δεν την ξεπουλάτε! Ο κτηνοτρόφος άλλα θέματα δεν σηκώνει! Για ζωότροφες, όχι για τα λαμόγια, της πολυεθνικές. Όχι για τα λαμόγια, τις πολυεθνικές. Έλα ρε, Κανέλη. Βέβαια, το ξέρω, αυτός και έγινε. Ωραία, φτάσαμε.